Η σέντρα για το κεφάλι του Βρίζα, η κεφαλιά του Βρίζα, δοκάρι, έρχεται από κοντά, εκπληκτική απόκρουση, δεν μπαίνει μπάλα. Δεν το πιστεύω, δεν το πιστεύω. Όση τύχη είχε αυτή η εθνική πέρυσι το καλοκαίρι, πολλαπλάσια ατυχία έχει φέτος. Κοιτάξτε τι έγινε, η κεφαλιά από το Βρίζα, στο δοκάρι, πάει στο Χαριστέα, ξανά στο Βρίζα σουτάρει και δεν μπορεί, εκεί παρακολουθούσε ο Φίσας να τη σπρώξει στα δίχτυα. Δεν έχει γίνει τέτοια φάση στο Confederation μέχρι στιγμής. Κοιτάξτε τι διώχνει ο Σάντσες και φεύγει στην κόντρα ο Μοράλες. Κλασικός αριστεροπόδαρος. Ψάχνει το Φονσέκα, κάνει καλή τη σέντρα. Φονσέκα μόνος του πλασάρει. Ο Νικοπολίδης είναι εκεί. Ένας Νικοπολίδης βγαλμένος από τα παλιά. Σταματάει το Φονσέκα όπως πρέπει. Μεξικάνοι επιμένουν με τον Πέρες και τον Λοβάνο. Η σέντρα, ο Γκούμας. Πάει ο Νικοπολίδης και καθαρίζει και πάλι τη φάση. Ο Αντώνης Νικοπολίδης. Με βολέ για το Χαριστέα. Τέτα θα προλάβει. Για να δούμε. Πλασάρι. Όχι. Όχι, ο άγγελος της Ελλάδας. Ήταν πέρυσι αλλά όχι φέτος εδώ. Επικίνδυνα, προσοχή εδώ, το σούτ του Πέρες. Θα μπλοκάρει και πάλι ο Νικοπολίδης. Τη μέρα του. Η σέντρα του Πινέδα. Ο Νικοπολίδης σώζει καθώς βρήκε μόνος του εκεί ο Τοράδο την μπάλα. Χαριστέας. Κάνει πολύ ωραίο πέρασμα. Για να δούμε τι άλλο μπορεί. Η σέντρα από κοντά, όχι! Δεν τη βρήκε ούτε ο Γκέκας ούτε ο Γιαννακόπουλος. Ξαναμπαίνει ο Χαριστέας στη φάση. Επιμένει. 1-2. Για να δούμε. Το σουτ. Όχι. Κόρνερ. Κόρνερ από το αριστερό του Χαριστέα. Καταπληκτική επέμβαση από τον Σάντσες. Στο 90. Όλοι οι Έλληνες παίκτες στο τείχος. Πλην του Γκέκα. Το σουτ. Πέφτει out. Out. Καλή εκτέλεση. Δεν ξέρω αν βρήκε κάπου. Πρέπει να είναι και κόρνερ. Κάπου πρέπει να βρήκε.